πούτσια τους. Έχουμε όμως την κυρία Μαρίνα Φαρμακίδη, η οποία είναι δικηγόρος του Κέντρου Διοτήμα. Έχουμε ξανασυνδεθεί με το Κέντρο Διοτήμα και είστε όλες εξαιρετικές. Κάνετε εξαιρετική δουλειά. Λυπούμαστε πάρα πολύ. Καλησπέρα, που για άλλη μια φορά, με αφορμή άλλη μια γυναικοκτονία, θα συνδεθούμε μαζί. Δυστυχώς πρέπει να είμαι στην εκπομπή σας όχι για να μιλήσω προληπτικά για το ζήτημα της έμφυλης βίας, αλλά σε αυτό το επίπεδο θα μπορούσε να πει κανείς και πένθυμου χαρακτήρα αυτής της έκτης, αν δεν κάνω λάθος, για φέτος γυναικοκτονίας. Κυρία Φαρμακίδη, τι έγινε σε αυτή την περίπτωση? Επειδή εσείς, ξέρετε, εδώ συζητάμε και λέμε ποια είναι η ψυχολογία του θύματος μέχρι να φτάσει σε αυτό το σημείο. Που είχε καταγγείλει πολλές φορές, ναι, που είχε ζητήσει τη βοήθεια των αρχών. Μιλάτε όμως με γυναίκες και ξέρετε σε τι κατάσταση είναι και γιατί μια γυναίκα που έχει 2 παιδιά και δεν ξέρουμε αν έχει και οικονομική δυνατότητα να ξεφύγει τελείως ή να αφήσει τη δουλειά της. Γιατί η δουλειά είναι ένα σταθερό ραντεβού. Ξέρεις που πας, ξέρεις τι ώρα φεύγεις. Πείτε μας λίγο από άλλες περιπτώσεις, τι καταλαβαίνετε? Αναφέρατε τον οικονομικό παράγοντα, ο οποίος πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντικός. Αν ήταν έτσι σε μια πολύ πρόχειρη και ταχεία ιεράρχηση των παραγόντων που οδηγούν μια γυναίκα στο να παραμείνει στην κακοποιητική σχέση, το νούμερο 1 είναι οι οικονομικοί λόγοι. Ναι. Η αβεβαιότητά της για το μέλλον, για το πώς θα μπορέσει να ζει στα παιδιά της. Δυστυχώς η ελληνική πολιτεία δεν έχει εμπεδώσει την αρκετή εμπιστοσύνη στους πολίτες και στις γυναίκες ότι η επόμενη μέρα θα είναι για αυτές ασφαλής και η μετάβαση από την οικογενειακή στέγη σε ένα άλλο μοτίβο διαβίωσης θα είναι εύκολη. Οπότε, εάν ήταν να απομονώσω κάτι από αυτά που είπατε, το οικονομικό πρόβλημα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, η πρόσβαση σε ξενώνες, γιατί εδώ άκουσα ότι στη γυναίκα είχε προταθεί να πάει σε ξενώνα στην τελευταία καταγγελία που έκανε το Πάσχα, αλλά αυτή αρνήθηκε να πάει. Το ζήτημα με τους ξενώνες είναι αρκετά σύνθετο. Ξεκινάμε από την δυσκολία μιας γυναίκας να φύγει από το σπίτι της, να αφήσει τη δουλειά της, όπως είπαμε, που ενδεχομένως να είναι κοντά, να πάρει τα παιδιά της μαζί, που ενδεχομένως να πηγαίνουν σε κοντινά σχολεία και να πάει να μείνει κάπου που θα είναι ένα τελείως άγνωστο περιβάλλον για αυτήν, με πολύ λιγότερες ανέσεις από το σπίτι της. Αυτό είναι ένα ζήτημα, ένα μεγάλο ερωτηματικό που πολύ εύκολα μπορεί να οδηγήσει μια γυναίκα στο να πει ότι εγώ δεν θέλω να προχωρήσω στο επόμενο βήμα. Σημειωτέων δε ότι στους ξενώνες δέχονται έφηβα αγόρια στην εφηβική ηλικία μέχρι και μάλλον από τα 12 και μετά ένα αγόρι, παιδί γυναίκας επιζήσασης ενδοοικογενειακής βίας δεν μπορεί να φιλοξενηθεί σε ξενώνα. Βάζω λοιπόν εδώ το ερώτημα εάν. Άρα και το πού άλλο πάει παιδί... το παιδί της οικογένειας, το αγόρι? Δεν πάει η γυναίκα, γιατί δεν μπορούμε να σκεφτούμε ότι μια γυναίκα θα αφήσει το ένα από τα 2 παιδιά της, αν είναι αγόρι μετά τα 12 και θα πάει σε ξενώνα και το παιδί θα πάει να μείνει κάπου αλλού, σε προσωρινή φύλαξη ή μάλλον οπουδήποτε ή με τον πατέρα του. Δεν έχει προβλεφτεί το ερώτημα κάτι. δεν απαντάτε καθόλου. Έτσι, καταλαβαίνετε πώς απαντάτε. Επίσης, όσον αφορά την ενημέρωση και μάλλον την επαρκή ενημέρωση που πρέπει να έχουν οι γυναίκες σε πρώιμο χρονικό στάδιο, όταν ξεκινάει η βία, για να απομυθοποιήσουν λίγο αυτό το σκληρό πλαίσιο του ξενώνα και γενικά την σκληρότητα που θα αντιμετωπίσουν, όπως είπα, την οικονομική, αλλά και τις υπόλοιπες υποχρεώσεις που θα αναγκαστούν να επομιστούν μόνες τους. Να μην βάλω εδώ τα ζητήματα της επικοινωνίας του πατέρα κτλ. Ας αφήσουμε λοιπόν να μιλήσουμε μόνο για την αλλαγή του περιβάλλοντος. Πρέπει να υπάρχει, να είναι πιο φιλική η όλη φιλοξενία στους ξενώνες αφενός. Και αφετέρου, να μπορεί να είναι και επίγουσα, γιατί από όσο εμείς από την προσωπική μας εμπειρία και σύμφωνα με το παρόν πλαίσιο, δεν μπορείς να φιλοξενηθείς την ίδια μέρα. Υπάρχει μια διαδικασία που πρέπει να τηρηθεί, μεταξύ των οποίων απαιτούνται και οι ιατρικές εξετάσεις. Θέλει δηλαδή κάποιος χρόνος. Ενδέχεται λοιπόν αυτή η γυναίκα, βάζω ένα σενάριο αυτή τη στιγμή, σε προηγούμενες καταγγελίες της, να είχε πει ναι, θέλω να πάω να φιλοξενηθώ σε ξενώνα, να είχε πράγματι καλέσει το γραμμή 15900, να είχε πάει σε συμβουλευτικό κέντρο,
Αλλά η διαδικασία και μόνο που απαιτείται για να φιλοξενηθεί, καθώς και ο μεσολαβούν χρόνος από την απόφασή της μέχρι και να φιλοξενηθεί, να ήταν επαρκείς ανασταλτικοί παράγοντες για να αποφασίσει τελικά να παραμείνει στο σπίτι της. Εντάξει, είχαμε ακούσει όμως μετά τη δολοφονία της Κυριακής ότι αυτά θα γίνονται πάρα πολύ γρήγορα και μάλιστα είχα ακούσει κιόλας ότι ο Υπουργός είχε πει έως και βάλτε σε ξενοδοχεία και θα τα πληρώσουμε. Ναι, αν δεν το ξέρω αν υπάρχει. Αυτό δεν είναι μέσα από ξενώνες που παρέχονται από το... είναι αυτή η φύλαξη προσωρινή την οποία διασφαλίζει η αστυνομία μετά από την δολοφονία στους Αγίους, την αγινεκτονία στους Αγίους Αναργύρους. Όλα λοιπόν όσα λέω αυτή τη στιγμή μιλάμε και με την παρελθούσα εμπειρία μας, γιατί με ρωτήσατε να σας πω, αναφέρομαι στα προηγούμενα όσα γνωρίζω μέχρι και την αλλαγή αυτή τη στάση της αστυνομίας. Ξέρω λοιπόν πολύ καλά πως οι γυναίκες πάρα πολύ διστάζουν να πάνε να μείνουν κάπου αλλού έξω από το σπίτι τους. Και άρα τι θα συμβουλεύατε? Να πούμε λίγο, τι θα συμβουλεύατε σε μια γυναίκα η οποία μπορεί να αντιμετωπίσει, εύχομαι όχι βέβαια, μια παρόμοια κατάσταση, να βρίσκεται σε μια παρόμοια κατάσταση? Να υπάρχει φόβος, ανασφάλεια. Η λέξη συμβουλή και πλαισίωση ψυχοκοινωνική και με τις νομικές οδούς που ανοίγονται από το χρόνο της αποχώρησης και μετά είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί πάλι βάζω το ερώτημα, αυτή η γυναίκα είχε λάβει ψυχολογική και κοινωνική στήριξη στις αρχές ή τέλος πάντων σε κάποιο χρονικό σημείο μέχρι και την δολοφονία της? Εντάξει, πήγε όμως, κατήγγειλε, έφτασε, κράτησε στο κρατητήριο ο φερόμενος ως δράστης. Τουλάχιστον 2 ή 3 φορές νομίζω. Ναι, δηλαδή τον έχει καταγγείλει, δεν φοβήθηκε, πήγε. Ναι, δεν φοβήθηκε, αλλά παρόλα αυτά οι αποφάσεις λαμβάνονται μέσα από μια εκτίμηση της κατάστασης και βοηθάει πολύ όταν έχεις μια ψυχολογική κοινωνική υποστήριξη γι' αυτό. Όταν κάποιοι άνθρωποι σου φωτίζουν τις δυνατότητες που έχεις και η γνώση που έχεις είναι επαρκής για να πάρεις τις κατάλληλες αποφάσεις. Όταν από τη μία έχεις το φόβο, έχεις σίγουρα ξεπεράσει το εμπόδιο του φόβου που σε αποτρέπει από το να καταγγείλεις, έχει στάσει το αστυνομικό τμήμα, αλλά μετά πρέπει να λάβεις επαρκή ενημέρωση και η επαρκής ενημέρωση είναι η ενδελεχής ενημέρωση, καθώς και όλων των δυνατοτήτων που σου παρέχονται, ώστε να μπορέσεις να επιλέξεις. Η απλή αναφορά ότι μπορείς να πας σε ξενώνα, εάν δεν σου δώσουν και όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται, καθώς και εάν δεν σε καλύψουν και στο ψυχοκοινωνικό επίπεδο του πώς θα αντιμετωπίσεις από εκεί και πέρα την αλλαγή της ζωής σου, αν δεν ξέρεις ότι θα έχεις, να το πούμε και αυτό, δωρεάν νομική βοήθεια, είναι και αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ θέλω να επισημάνω, αν είναι αληθής, δεν γνωρίζω, δεν είμαι σίγουρη για όλες τις πληροφορίες σε σχέση με την δικαστική πορεία της υποθέσεως, με την έννοια ότι ακόμα είναι πρόημο. Αλλά εάν είναι αληθές ότι στην πρώτη εκδίκαση της υπόθεσης μετά την κίνηση αυτοφόρου διαδικασίας, στο αυτόφορο το λεγόμενο, η γυναίκα δεν πήγε, η γυναίκα δεν ενημερώνεται από κανέναν ότι έχει εκδίκαση δικάσιμο για το αυτόφορο. Εμείς ως δικηγόροι, εάν αναλάβουμε την υπόθεση, παρακολουθούμε πότε θα οριστεί η ημερομηνία του αυτοφόρου. Εάν επίσης η αστυνομία ενημερώσει τη γυναίκα, αλλά η ίδια η γυναίκα δεν γνωρίζει να ρωτήσει, ξέρετε κάτι, έρχεται δικαστήριο, πρέπει να πάω, μπορείτε να μου πείτε πότε είναι η δικάσιμος για να εμφανιστώ? Ενδέχεται λοιπόν ανυπέτεια να μην εμφανίστηκε. Ναι, ενδέχεται αυτό. Ή μπορεί και να φοβήθηκε. Μπορεί και όχι. Βεβαίως. Και αυτό μπορεί, αλλά μπορεί και να φοβήθηκε, μπορεί να μην ήθελε. Μπορεί, επειδή οι άνθρωποι αυτοί ξέρουμε, και μιλώντας με άλλους ανθρώπους, ότι είναι εξαιρετικά χειριστικοί. Εξαιρετικά χειριστικοί. Δώσ' μου άλλη μια ευκαιρία, δεν θα το ξανακάνω, εγώ σ' αγαπώ. Όλα αυτά είναι μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Από την οικογένεια. Είχε απομακρυνθεί, αλλά δεν ξέρεις τι επικοινωνία. Όχι, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα, δεν ξέρω τίποτα. Άρα δεν έχω καταλάβει όμως. Δηλαδή, εσείς θα συμβουλεύατε σε μια γυναίκα να πάει σε μια δομή. Ναι, να πάει σε ένα ξενώνα, να μην το φοβηθεί. Ναι, όταν κάνεις εκτίμηση του κινδύνου, εμείς στην Διοτήμα, ένα από τα πρώτα πράγματα που κάνουμε όταν αναλαμβάνουμε μια υπόθεση είναι να συνεκτιμήσουμε
τον κίνδυνο καθώς και τους διαφόρους κινδύνους. Γιατί και το οικονομικό είναι ένας κίνδυνος. Αν δεν έχω να ζήσω, είναι ένας κίνδυνος. Ωστόσο, ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι αυτός της ζωής. Σωματικής ακεραιότητας και ψυχικής υγείας. Πολύ σημαντικός τόσο για τη γυναίκα όσο και για τα παιδιά της. Να ρωτήσω κάτι. Παρόλο που δεν είστε ψυχολόγος, είστε δικηγόρος, αλλά μιλάτε με γυναίκες, οπότε έχετε μια εικόνα. Πιστεύουν οι γυναίκες ότι κινδυνεύει η ζωή τους? Ή θεωρούν ότι αυτός ο άνθρωπος με τον οποίο έχουν παιδιά ή ένας άνθρωπος τον οποίο κάποια στιγμή αγάπησαν. Ή ζήσανε 10 χρόνια μαζί. Δεν είναι ικανός να το φτάσει μέχρι εκεί. Ή το πιστεύουν? Κοιτάξτε, πιστεύουν, αλλά αυτό πραγματικά είναι ένα σημείο πάρα πολύ σοβαρό για το πόσο μπορεί να υποχωρήσει στην εκτίμηση της κατάστασης ο φόβος τους για τη ζωή τους και η προστατευτική τους θέση για τα παιδιά τους έναντι των πιέσεων των κοινωνικών, των πιέσεων των οικογενειακών, των πολιτιστικών, γιατί εδώ η γυναίκα καταγόταν από την Αλβανία, γιατί ξέρω πάρα πολλές τέτοιες υποθέσεις όπου οι πιέσεις που δέχονται όχι μόνο από τον ίδιο το δράστη, αλλά και από την οικογένεια. Ναι. Μην χαλάσει το σπίτι σου. Αλλά και από την οικογένεια. Καλά, δεν ξέρουμε τι ισχύει εδώ. Όχι, δεν ξέρουμε τι συγκεκριμένη. Μιλάμε γενικά τώρα. Ένα σενάριο εδώ θα ήταν, ας πούμε, ότι η γυναίκα ήθελε όλες αυτές τις φορές να απομακρυνθεί, αλλά οι πιέσεις που δεχόταν από την ευρύτερη οικογένεια και δευτερευόντως από το κοινωνικό και το φιλικό περιβάλλον ήταν τόσο ισχυρές που την έκαναν να υποχωρήσει μέσα της η αίσθηση ασφάλειάς της. Τώρα εικάζουμε. Απλά επιβεβαιώνει αυτό όλα έχουν συμβεί. Το γεγονός ότι 2 μέρες. Κάνω ένα συνδυασμό αυτό που μου έχουν συμβεί και κάνω μερικά σενάρια χωρίς να επιβεβαιώνω τίποτε από αυτά. Απλά η πληροφορία ότι 2 μέρες πριν τη δολοφονία της επικοινώνησε ο επικεφαλής του αστυνομικού τμήματος για να τη ρωτήσει πώς πάνε τα πράγματα, νιώθει ασφαλής, αν όλα είναι καλά, και του είπε ναι, όλα είναι καλά, επιβεβαιώνει αυτό. Ναι. Ότι υπάρχει ο φόβος, η πίεση. Ή όχι εκτίμηση καμιά φορά. Ή όχι η σωστή εκτίμηση. Δεν ξέρω. Μπορεί να λες είναι ικανός για τα πάντα, όχι. Ναι. Δηλαδή, όλοι μπορεί να πέσουμε σε αυτή την παγίδα. Ξέρω κι εγώ κι εμείς. Δεν ξέρω. Ό,τι και αν συνέβη, πήγαν όλα λάθος. Ναι, εδώ να πω ότι η αστυνομία, αν πράγματι το έκανε αυτό όπως αναφέρει, έχει τηρήσει το πρωτόκολλο που έχει κυκλοφορεί τέλος πάντων και είναι επίσημο πρωτόκολλο διαχείρισης των περιστατικών ενδοοικογενειακής βίας. Και όσον αφορά τον φόβο της, ότι εγώ σαν δικηγόρος του Κέντρου Διωτήμα έχω να πω πόσο σημαντική είναι η νομική υποστήριξη των γυναικών αυτών από τη στιγμή που θα αποχωρήσουν απομακρυνθούν από το κακοποιητικό περιβάλλον μέχρι και να φτάσει η υπόθεση να δικαστεί, να εκδοθεί μια απόφαση, να πάρουν την επιμέλεια των παιδιών τους κτλ. Υπ' αυτή την έννοια, ο δικηγόρος μπορεί να μην πει κάτι παραπάνω από τη κατάθεση της γυναίκας, που είναι το σημαντικότερο, το κομβικότερο σημείο για την έκβαση της υπόθεσης, η κατάθεσή της. Αλλά νιώθει προστατευμένη. Δηλαδή, το να πας σε ένα ακροατήριο μόνη σου και το να πας σε ένα ακροατήριο με ένα δικηγόρο ή μία δικηγόρο είναι πάρα πολύ διαφορετικό. Και επίσης, το να σε ενημερώσουν για τις δυνατότητές σου μετά ως μητέρα, για το τι μπορείς να διεκδικήσεις, ποια είναι τα έξοδα που ίσως χρειαστεί να καταβάλεις, πόσο καιρό θα κάνει, όλα αυτά είναι πολύ κρίσιμα ερωτήματα που, αν δεν απαντηθούν, συντελούν στην επαύξηση του φόβου. Δηλαδή, αν η γυναίκα δεν γνωρίζει, εμείς αυτό που κάνουμε είναι από την αρχή, το ονομάζουμε νομική συμβουλευτική, έτσι. Εντάξει, δεν είναι κάποια ιδιαίτερη έκφραση. Αλλά πραγματικά όλες οι γυναίκες αυτό που θέλουν να ξέρουν είναι με κάθε δυνατή λεπτομέρεια το μετά. Όταν λοιπόν δεν το γνωρίζουν, υπερισχύει ο φόβος και ενδεχομένως ο φόβος αυτός να κατέληξε στην αποθάρρυνση της γυναίκας. Το θέμα βέβαια είναι ότι την προηγούμενη φορά δεν έκανε καλά η αστυνομία τη δουλειά της. Αυτή τη φορά, ας πούμε ότι την έκανε καλά τη δουλειά της. Δηλαδή, γίνανε τα πράγματα όπως έπρεπε να γίνουν. Η γυναίκα αυτή έκανε τα πράγματα όπως έπρεπε να γίνουν και ό,τι της είπαμε το έκανε. Ωραία. Και η κατάληξη είναι πάλι η ίδια. Άρα λοιπόν, τι βλέπει αυτή τη στιγμή στην τηλεόραση μία γυναίκα η οποία είναι θύμα ενδοοικογενειακής βίας? Ότι ό,τι και να κάνω, όση βοήθεια και να πάρω, όπου και να πάω, η κατάληξη, αν είναι να γίνει, θα γίνει. Θα είναι μοιραία. Αυτό είναι. Αυτό βλέπει αυτή τη στιγμή. Ναι, κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι έτσι όπως μου το θέτετε το ερώτημα, γιατί και πράγματι αυτό το ερώτημα έτσι ακριβώς μου έχει τεθεί πάρα πολλές φορές και από γυναίκες, ότι τελικά ό,τι και να κάνεις, αν είναι να σου συμβεί, θα σου συμβεί. Δεν είναι όμως έτσι, γιατί υπάρχει μια πολυπαραγωγικότητα σε όλο αυτό το φαινόμενο.
Πάντα υπάρχει ο δράστης, ο οποίος ό,τι και να κάνεις δεν θα αποφύγεις να δράσει με τρόπο καταστροφικό για την ζωή, για τη σωματική ακεραιότητα μιας γυναίκας. Ωστόσο, θα πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι όταν τηρούνται όλες οι διαδικαστικές προϋποθέσεις σε επίπεδο πρόληψης και καταστολής, δεν ξέρουμε πόσες γυναικοκτονίες έχουν αποτραπεί. Καλώς ή κακώς εμείς εδώ κάθε φορά, μάλλον έχετε συναντηθεί, όχι με μένα, με την κυρία Λιάπη, αλλά όποτε συναντιόμαστε στα κανάλια είναι για να σχολιάσουμε ένα τέτοιο συμβάν. Δεν έχει τύχει να σχολιάσουμε συμβάντα τα οποία, που δεν είναι συμβάντα, δεν κατέληξαν να είναι συμβάντα, αλλά λόγω ακριβώς της σωστής αντιμετώπισης τους. Είναι πολλά λοιπόν αυτά και ίσως θα άξιζε κάποια στιγμή να γίνει μια συζήτηση και για όλες αυτές τις περιπτώσεις που έδρασε η αστυνομία, εμείς, οι μη κυβερνητικές οργανώσεις, αλλά και οι διάφοροι φορείς, και δράσαμε εγκαίρως και αποφεύθηκε. Δεν το ξέρουμε βέβαια αν θα είχε συμβεί. Είναι σημαντικό όμως και αυτό να σχολιαστεί, γιατί πράγματι δεν θέλουμε ούτε εμείς στη Διοτήμα να δημιουργείται η εντύπωση ότι ό,τι και να κάνεις δεν πρόκειται να σωθείς. Είναι ένα λάθος μήνυμα. Αυτό λέμε. Και οπωσδήποτε πρέπει να αγωνιζόμαστε όλες μαζί, και οι γυναίκες αλλά κυρίως εμείς που τις υποστηρίζουμε με νυφαλιότητα σε εκείνες τις περιπτώσεις της ζωής τους, περιστάσεις της ζωής τους, να έχουμε κάποια αισιοδοξία εξ όλο αυτό και όχι μόνο απεσιοδοξία. Εδώ λοιπόν θέλω να τονίσω ότι από όλα όσα διάβασα, το μόνο ενδεχομένως που δεν έχει γίνει με σωστό τρόπο, με δόκιμο, ήταν αν δόθηκε αναβολή, πυλάσσομαι στο αυτόφορο, και δόθηκε αναβολή πέραν των 3 ημερών, δεν κρατήθηκε ο δράστης του ενδιάμεσου σύμφωνα με τη νέα διάταξη του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας, όπως ισχύει. Μάλλον με την τροποποιημένη. Θα μπορούσε δηλαδή να δοθεί 3ημερη αναβολή, να κληθεί, δεν ξέρω πώς, να ενημερωθεί η παθούσα να έρθει και στο μεσοδιάστημα να κρατηθεί. Και να μην υπάρχει ούτε αυτή η ολιγορία. Εάν υπάρχει τελικώς, επιφυλάσσομαι, το λέω, γιατί δεν ξέρω όλα τα στοιχεία της υπόθεσης από τις πηγές από τις οποίες πρέπει να προέρχονται. Αν γινόταν αυτό και καταδικαζόταν ο δράστης, θα πήγαινε στη φυλακή? Εξαρτάται από τις ποινές, έτσι όπως διαμορφώνονται πάλι μετά τον νέο νόμο. Δηλαδή ήταν ενδοοικογενειακή βία. Τι προβλέπει ο νόμος? Η διετία είναι κάτι που γιατί τώρα με τη διετία και πάνω δεν μπορεί να εκτείεται η ποινή. Θεωρώ ότι θα μπορούσε να επιβληθεί ποινή τέτοια που να πρέπει να εκτιθεί. Αφήνω πάντως. Ανάλογα με το παραστατικό και με το. Έτσι, να μην φτάσω στο σημείο γιατί αυτά είναι θέματα ακροατηρίου, του εισαγγελέα κτλ. Κυρίως με ενδιαφέρει ότι ίσως θα μπορούσε να έχει κρατηθεί στο ενδιάμεσο και να μην έχει γίνει το συμβάν αυτό πρώτη φορά ανάμεσα στην εκδίκαση τη σύλληψη του δράστη και την εκδίκαση του αυτοφόρου. Πάντως έρχεται η ζωή κάθε φορά και μας δείχνει μια καινούργια έκπληξη. Πριν κλείσουμε, πείτε μας ξανά το τετραψήφιο νούμερο στο οποίο μπορούν να απευθυνθούν οι γυναίκες. 15900 είναι η γραμμή. Είναι πανελλαδικά, είναι 24 ώρες το 24ωρο, έχει γλώσσες εκτός από τα ελληνικά που μπορούν να επικοινωνήσουν γυναίκες οι οποίες δεν μιλούν την ελληνική, και παρέχεται καταρχήν ένας οδικός χάρτης, θα έλεγε κανείς, μέσα από τις πληροφορίες που δίνονται για το πώς πρέπει με ασφάλεια να κινηθεί η γυναίκα η οποία είναι θύμα ενδοοικογενειακής βίας. Κυρία Φαρμακίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη βοήθεια. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε πολύ. Δυστυχώς κάθε φορά